Καλησπέρα, λαέ! Είμαι ο Βαγγέλης και έφαγα μανέστα γιατί είμαι κρυωμένο. Πού είσαι ρε Βαγγέλη? Έλα ρε Αφάνα! Καλό. Λοιπόν, γεια σας και από μένα. Πέτρος το όνομα. Θα σας πω τι έφαγα σήμερα. Έφαγα πατάτες στο φούρνο μαζί με κοτόπουλο. Επίσης έφαγα ένα πιάτο κοφτό μακαρονάκι. Μ' αρέσει το με κοιτάνε δύο αγόρια και αυτά. Επίσης έφαγα μια κονσέρβα σαρδέλες. Και τώρα θα δώσω το λόγο στο φίλο μου από εδώ πέρα, ο οποίος με κοιτάει πολύ επίμονα και θα σας πει τι έφαγε και αυτό σήμερα. Γεια σας! Με λένε Τάσο. Πώς είναι Τάσο? Και σήμερα έφαγα φακούλες με ντόματο σαλάτα. Λοιπόν, πρώτο και σημαντικό. Το σημαντικότερο κόλπο για μια δίαιτα είναι πάντα να τρώμε πρωινό. Και άμα δεν έχετε χρόνο για πρωινό, μπορείτε να το παίρνετε μαζί σας στο σχολείο. Ας πούμε, άμα είχατε φασολάδα ή φακές ή κάποιο όσπριο, το βάζετε σε μια σακούλα, το παίρνετε στο σχολείο, το τρώτε σε ένα διάλειμμα. Ναι, δεν θα σας κοροϊδέψει κανείς, δεν θα σας υποτιμήσουν, θα πούνε μπράβο στο παιδί που τρώει φακές μέσα στο σχολείο. Και ένα πολύ καλό κόλπο ακόμα είναι όταν θα βάλεις τις φακούλες. Εντάξει, θα έχεις βάλει το λεμονάκι ξύδι, δεν ξέρω εγώ, απλά θα το δες καλά το σακουλάκι, θα το κάνεις γύρω-γύρω και το κουμπάρεις και στον τοίχο. Βοηθάει στο να γίνουν πιο ευλίγιστες οι φακές. Και επειδή ο φούρνος μικροκυμάτων είναι πράγματα του σατανά, θα πάτε κάτω από μια... Ένα υποστεγό. Ένα χίλιο όμως. Και να συσταθεί το φαΐ σας. Και αυτό θέλω να πω εγώ, έχω ξαναπεί, φακές, βασολάδα. Καλό επιδερμίδα στην τρίκα. Και η δίαιτα αρχίζει. Γεια σας! Παρακαλώ. Μια παραγγελία θα κάνω. Δώστε μου τηλέφωνο. Ναι. 84. Γιατί γελάτε? Γιατί είναι εδώ κάτι που μου γελάμε κατέστια. Ωραία. Λοιπόν, να σας πω. Αυτό που δεν ξέρω. Θέλω 2 δίπιτα ντονέρ απ' όλα. 2 δίπιτα κοντοπέικον απ' όλα. Ναι. Ένα γύρο χοιρινό απ' όλα. Ναι. Και μια πατάτες της χόβολης. Δεν έχω τηγανιτή με σως, με σάλτσα, με τυρί. Ωραία, τότε θα μου βάλετε μια με τυρί και σως. Ωραία, είναι να είστε καλά. Ωραία, ευχαριστούμε. Arrivederci. Γεια. Καλό βράδυ. Bye. Λοιπόν, έτσι, κάτι έτσι, ομορφιές. ένα λεπτό παιδιά, ένα λεπτό, να πω Υποστήριξε την κάτι, άποψή σου. έτσι, σοβαρευτείτε λίγα, να πω κάτι. Έλα! Έτσι αρχίζει μια δίαιτα, με μια πολύ ωραία παραγγελία και ευχάριστη. Εγώ θέλω να το τονίσω αυτό. Ελπίζω να ακούσατε τη φωνή της κοπέλας, η οποία ήταν πολύ χαρούμενη. Ήταν αυτή η ξανθιά που μου την έπεφτε μαλάκα. Ναι, Λοιπόν, ναι, εκείνη τη χοντρή, θυμάσαι. ωραία, ωραία πράγματα. Λοιπόν, γιατί το κάνουμε αυτό τώρα, δεν είναι τυχαίο. Δεν Γιατί τυχαίο καθόλου. έχει συνηθίσει σε μια διατροφή, ρε παιδί μου, ας πούμε τρως σουβλάκια, πατάτες. Καταρχάς πεινάσαμε! Αυτό! Γράψαμε έκθεση σήμερα, γάμω το κερατό μου! Πεινάμε! Λοιπόν, περίμενε τελείωσα ρε μαλάκα! Άρα μαλάκα! Λοιπόν, άμα τρως με σουβλάκια, πίτσες και τέτοια, δεν μπορείς κατευθείαν από τη μία μέρα να πεις εντάξει τώρα φάω κολοκυθάκια και πατατούλες βραστές, καροτάκια βραστά Και από Δευτέρα σέλινο. δίαιτα, από Και Δευτέρα λες, δίαιτα, από εντάξει, Δευτέρα δίαιτα, από ας πούμε Δευτέρα εκεί που δίαιτα, τρώγαμε από 5 Δευτέρα σουβλάκια δίαιτα, από καθένας, Δευτέρα εκεί που τρώγαμε 5 σουβλάκια καθένας, σήμερα ας πούμε πάμε 2 και το μειώνουμε έτσι και μετά πάμε σιγά σιγά Δηλαδή, ρε παιδί. πάμε σταδιακά. Γιατί άμα αλλάξει απότομα μπορεί να πάρεις κάτι στο μεταβολισμό σου. Μπράβο, Υπάρχει αυτό. πρόβλημα. Πρέπει να βγούμε Έχω σταδιακά. πρόβλημα υγείας καρδιακής κυκλοφορίας. Έχω πρόβλημα μεγάλης ιστορίας. Θέα! Ναι. Τέλειξε. Δηλαδή, όταν λέμε θα κάνουμε δίαιτα, δεν μπορείς να πας σε μια Θες να μέρα. κάνουμε Πας σταδιακά. παρέα. Θες να Πρώτα, κάνουμε παρέα. παραγγέλνεις σουβλάκια. Θες να κάνουμε Την παρέα. επόμενη μέρα Θες να παίρνουμε κάνουμε πίτσα. παρέα. Θες να Την κάνουμε επόμενη παρέα. μέρα πάλι σουβλάκια. Μετά πάλι πίτσα. Ξέρετε, πήγαμε σιγά σιγά κάθε μέρα παραγγέλνουμε. Μέχρι κάποια στιγμή θα πούμε από Δευτέρα δίαιτα. Είναι κανένα. Είναι σοβαρή στιγμή. Θα κόψω από αυτά. Όχι. Μπορούμε να τα κάνουμε. Αυτό θέλω να το Ναι, προφανώς. Αυτές η ώρα πολύ περιμένατε. Το βίντεο μας τελείωσε. Α, ναι, τελείωσε. Είναι τελείωσε. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας πούμε είναι γεια από όλους εμάς. Για μας τρεις. Να είστε όλοι καλά. Το βιντεάκι το βγάλαμε μόνο και μόνο για το χαβαλέ. Ελπίζω να σας αρέσει. Υγεία, ευτυχία. Η ευτυχία σε όλα τα παιδιά και σε όλους όσους δουν και δεν δουν αυτό το βιντεάκι. Αυτά είχα να πω εγώ. Σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο. Και θα θέλουμε να αφήνετε ένα σχόλιο και να γράφετε τι φάγατε σήμερα. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Ναι, θα το εκτιμούσαμε πάρα πολύ αυτό. Λοιπόν, άρα. Έγινε τελειώσει. Ήσαν μουσέ. Άρα λοιπόν, γεια σας από τον Βαγγέλη! Από τον Ασό!
Και από τον Πέτρο.